Τοποθέτηση τριβάλιτζου σε Watch 525 μοντέλο του 25 Euro 5 Plus. Στο site η εταιρεία έχει δύο τριβάλιτζα. Ένα ασημί, το οποίο είναι πάρα πολύ ακριβό, και ένα μαύρο, το οποίο είναι πιο οικονομικό. Για να τοποθετηθεί το μαύρο πρέπει να γίνουν και μερικές τροποποιήσεις στη μηχανή. Η πρώτη τροποποίηση είναι ότι θα πρέπει να αλλάξουμε τη σχάρα. Θέλει τη μαύρη σχάρα από το Black Knight. Επίσης πρέπει να ανοιχτούν, ανεξαρτήτως αν είναι Black Knight ή όχι, αυτές εδώ οι τρύπες. Εάν δεν θέλει κάποιος να ανοίξει τρύπες, υπάρχουν πλαϊνά, μπορεί να τα αγοράσει έτοιμα με τρύπες, αλλά θα πληρώσει κανένα 60-70 ευρώ. Διαφορετικά, με ένα τρυπανάκι ανοίγουμε μία τρύπα 24 χιλιοστά για να περάσουν οι βίδες. Αυτά λοιπόν είναι τα κάγκελα, και αυτές εδώ πέρα είναι οι βαλίτζες. Η κεντρική βαλίτζα είναι 45 λίτρα, η αριστερή είναι 39 και η δεξιά είναι 33. Πώς γίνεται η τοποθέτηση στις πλαϊνές? Από ό,τι βλέπετε έχουν δύο σιδηρόδρομους με αυτές εδώ τις 4 οπές, οι οποίες στη μηχανή στερεώνονται σε αυτά τα 4 κομμάτια. Μετά αυτό εδώ πέρα το κλιπ έρχεται και προσαρμόζει εδώ πέρα. Το ίδιο είναι και με τη δεξιά. Το ίδιο είναι και με την κεντρική βαλίτσα. 4 κλιπς, κουμπώνει και απελευθερώνεται. Πανεύκολο. Να δούμε τώρα και πώς μπαίνει η βαλίτσα επάνω στη μηχανή. Τα 4 κλιπς αυτά που είπαμε, σπρώχνουμε λιγάκι. Τόσο εύκολο. Το ίδιο και με την αριστερή. Ένα μικρό σπρώξιμο. Μπήκε. Τόσο εύκολο. Να δούμε και πώς μπαίνει και η κεντρική. Ακόμη πιο εύκολο. Και πώς φαίνονται πάνω στη μηχανή. Για ασφάλεια θα πρέπει να κλειδώσουμε τουλάχιστον τις κάτω κλειδαριές που ασφαλίζουν τη βαλίτσα επάνω στα κάγκελα. Μία κλειδαριά έχουμε εδώ πέρα, μία δεύτερη στην κεντρική βαλίτσα εδώ και μία τρίτη στην αριστερή βαλίτσα. Υπάρχουν και άλλες 3 κλειδαριές οι οποίες ασφαλίζουν το περιεχόμενο. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να έχουμε 3 διαφορετικά κλειδιά. Η κάθε βαλίτσα έχει το δικό της, έχει 2 κλειδιά η κάθε βαλίτσα, αλλά εξεκλειδώνει και κλειδώνει μόνο τη συγκεκριμένη βαλίτσα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, θα έχετε περισσότερα κλειδιά στον μπρελόκ και στην τσέπη σας. Ένα άλλο θεματάκι που για άλλους είναι πρόβλημα και άλλους δεν είναι το βάρος. Συνολικά στη μηχανή επάνω έχουν μπει 22 κιλά. Είναι καλή καταστροφή. Αυτό λοιπόν έχει σαν αποτέλεσμα να είναι 5,9 κιλά η αριστερή βαλίτσα, η δεξιά βαλίτσα, να είναι 6,1 με 6,2 κιλά η αριστερή
και 8,1 κιλά είναι η κεντρική βαλίτσα, αλλά όχι μόνη της, είναι μαζί με το πιάτο, το οποίο το πιάτο είναι πάρα πολύ. Δεν έχω υπολογίσει πόσο είναι το καθαρό της βάρος. Το θέμα είναι ότι σύνολο κουβαλάμε 22 κιλά παραπάνω. Στο εσωτερικό μέρος της βαλίτσες υπάρχει επένδυση πολύ καλής ποιότητας. Αυτά είναι τα αντανακλαστικά σώματα. Και εδώ πέρα το ίδιο. Και εδώ το ίδιο. Γενικά είναι μια πάρα πολύ προσεγμένη κατασκευή. Αν κάποιος θέλει να κάνει ένα μακρινό ταξίδι, νομίζω ότι του είναι απαραίτητες. Στην πλάτη υπάρχει και διπλό μαξιλαράκι, πολύ καλής ποιότητας, με πολύ καλό αφρόδες και με αυτοκόλλητη ταινία της 3μη. Νομίζω ότι αντέχει τον χρόνο. Ένα άλλο σημείο που πρέπει να δώσουμε προσοχή είναι πλέον το πλάτος της μηχανής. Από εδώ έως εδώ είμαστε στους 93 πόντους. Ενώ από το αριστερό άκρο τιμονιού μέχρι το δεξί άκρο τιμονιού είμαστε στους 83 πόντους. Ένα tip ακόμη είναι ότι χρησιμοποιούμε τον αναβάτη εδώ πέρα για να ανέβουμε στη μηχανή, για να μην βρίσκει το πόδι μας στη βαλίτσα και τη γδέρνουμε.